Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. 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 Παριζάκι υφαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις υφαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Vreau numai zaki, parizaki, υφαντής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Χρόνια πολλά. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Αρχίζει το σχολείο και θα δώσω μια νέα υπόσχεση. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Αρκεί το παριζάκι μου να είναι υφαντής. Cu 5 coduri Parizaki și datele tale trimise în plic la oficiul poștal 15, căsuța poștală 60, până la 24 aprilie, familia ta poate câștiga o excursie la Disneyland Paris. Primii 1000 primesc un cadou surpriză. Poftă bună! Παριζάκι υφαντής. Πεντανόστιμο με μόνο 24 θερμίδες στη φέτα των 15 γραμμαρίων. Διαλέγεις υφαντής. Διαλέγεις ποιότητα. Παριζάκι υφαντής, υφαντής. Παριζάκι υφαντής, υφαντής. Κύριε, το μαθανεράκι. Υφαντής Παριζάκι. Έλα να μου τι είναι αμίγα σε ουμπεντί. Otworiš me i fruse! Έλα να μου τι είναι αμίγα σε ουμπεντί. Otworiš me i fruse! Otworiš me i fruse! И коледавам джамбо с усмивка посрещни. Отворих ме и на Цариградско. Великден посрещни с на джамбо ниските цени. Sta Jumbo! Muskema sta Jumbo! 118, 80, 80, bilmiş 80.